Σε αυτό το μάθημα θα επιλύσουμε ένα κύκλωμα, δηλαδή θα βρούμε τις εντάσεις που διαρρέουν τους κλάδους ενός κυκλώματος. Ας πάρουμε ένα κύκλωμα όπου η αντίσταση R1 θα είναι σε σειρά με μία αντίσταση R2 και το σύστημά τους θα συνδέεται παράλληλα με μία αντίσταση R3. Αυτές θα είναι συνδεμένες σε σειρά με μία R4 και όλο το σύστημα θα είναι συνδεμένο στα άκρα του με μια πηγή τάσης V. Ας υποθέσουμε ότι R1 και R2 είναι 10 ohm και R3 και R4 είναι από 5 ohm. Και ας πούμε ότι η πηγή έχει 900 volt. Το πρώτο πράγμα που έχουμε να κάνουμε είναι να κάνουμε το σύστημα πιο απλό. Δηλαδή, να βρούμε την R1 2, η οποία προέκυψε από τη σειρά σύνδεση των R1 και R2. Οπότε οι δύο αντιστάσεις έγιναν μία και το υπόλοιπο κύκλωμα μένει όπως έχει. Μετά, η R1 με την R3 είναι παράλληλα συνδεμένες, οπότε κάνουν μία αντίσταση, την R1,2,3, που είναι τώρα σε σειρά με την R4 και το σύστημα πάλι είναι τα άκρα του συνδεμένα με την τάση V. Τέλος, αυτές οι δύο μας κάνουν μία, την R ολική, που είναι η ισοδύναμη αντίσταση και αυτή θα είναι συνδεμένη με την ίδια πηγή που συνδεόταν το αρχικό κύκλωμα. Ας πούμε ότι αυτό είναι το σχήμα Α, το σχήμα Β, το σχήμα Γ και το σχήμα Δ. Να πάρουμε πρώτα και να υπολογίσουμε τις ισοδύναμες αντιστάσεις. Η R1,2 είναι R1 συν R2 γιατί προκύπτει από τη σύνδεση σε σειρά. Δηλαδή είναι 10 και 10. 20 ohm. Μετά, η 1 προς R1,2,3 είναι ίση με την 1 προς R1,2 συν 1 προς R3 γιατί πρόκειται για σύνδεση παράλληλη. Οπότε έχουμε 1 προς 20 συν 1 προς 5. Τα κάνουμε ομώνυμα. Βάζουμε εδώ το 4, εδώ βάζουμε τη μονάδα, οπότε προκύπτει ότι 1 προς R1, 2, 3 ίσον 1 και 4 προς 20 μας κάνει 5 εικοστά. Άρα το R1, 2, 3 είναι 20 προς 5, οπότε το R1, 2, 3 είναι ίσο με 4 ohm. Το R1, 2, 3 όμως είναι σε σειρά συνδεμένο με το R4. Άρα το R ολικό είναι R1, 2, 3 συν R4. Που σημαίνει ότι θα έχουμε το 4 συν το 5. Άρα το R ολικό, η ισοδύναμη αντίσταση όλου του κυκλώματος είναι 9 ohm. Ξέρουμε λοιπόν ποια είναι η ισοδύναμη αντίσταση και την έχουμε υπολογίσει με τους υπολογισμούς που έχουμε μέσα σε αυτό το πλαίσιο. Τώρα θα προσπαθήσουμε να βρούμε την ένταση του ρεύματος, η οποία στο σχήμα Δ ξεκινάει από το θετικό πόλο της πηγής, περνάει μέσα από την R ολική και επιστρέφει στην πηγή. Αυτό είναι το Ι ολικό. Το Ι ολικό θα είναι ίσο με το Β προς το R ολικό. Δηλαδή το 900 προς το 9. Άρα 100 αμπέρ. Αυτά τα 100 αμπέρ διαρρέουν την R ολική. Όμως διαρρέουν, αν δούμε και πιο πάνω στο σχήμα Γ, την R1, 2, 3 που είναι σε σειρά με την R4. Άρα η R4 διαρρέεται από ρεύμα Ι4 που είναι ίδιο με το Ι ολικό, δηλαδή είναι 100 αμπέρ. Να βάλουμε γραμματάκια. Αυτό είναι το σημείο Α, το σημείο Β και το σημείο Γ. Τα γραμματάκια μπαίνουν επίτηδες ώστε να μπορέσω να υπολογίσω τώρα την τάση VΒΓ στα άκρα της R4 δηλαδή, που είναι Ι4 επί R4. Δηλαδή 100
επί 5. Οπότε βγαίνει 500 βολτ. Σύμφωνα με το δεύτερο κανόνα του Κίρκοφ, το V, η ολική τάση της πηγής, μείον το VαβΒ, μείον το VΒγ είναι ίσο με το 0. Έτσι, 100 μείον VαβΒ μείον 500, 100 ήθελα να πω 900, όχι 100, ίσο με το 0. Το αποτέλεσμα είναι ότι VαβΒ είναι ίσο με 400 βολτ. Ωραία, 400 βολτ στα άκρα της R123. Άρα και στα άκρα του συστήματος των αντιστάσεων R1, 2 και R3. Η κάθε μία δηλαδή από αυτές έχει στα άκρα της τάση 400 βολτ. Άρα, ποια είναι η τάση στα άκρα της 3? Θα είναι 400 βολτ. Άρα λοιπόν το Ι3, το ρεύμα που περνάει δηλαδή από την R3, αυτό που είναι το Ι3, θα ισούται με V3 προς R3. Δηλαδή 400 προς 5 που είναι η R3. Οπότε βγαίνει 5, 8, 40, 80 αμπέρ. 80 αμπέρ λοιπόν πάνε από εδώ. Ενώ έρχονται από εδώ 100 αμπέρ, τα 80 πάνε από εδώ. Αν εφαρμόσουμε τον πρώτο κανόνα του Κίρκοφ για τον κόμβο α, στο κόμβο α το Ι μπορεί να χωριστεί σε Ι3 και Ι1,2. Το Ι1,2 είναι αυτό που περνάει από την R1,2. Έτσι, τα 100 αμπέρ θα είναι ίσα με 80 συν Ι1,2. Οπότε προκύπτει ότι το Ι1,2 είναι 20 αμπέρ. 20 αμπέρ πάνε από πάνω και 80 πάνε από κάτω. Στον κόμβο Β τα 20 από πάνω και τα 80 αθροίζονται και εδώ στο Ι4 ρεύμα έχουμε πάλι τα 100 αμπέρ. Στο σχήμα α παρατηρούμε ότι το Ι3 διαρρέει την R3 και από πάνω το ρεύμα Ι1, 2 διαρρέει την R1 και την R2 που είναι σε σειρά. Άρα αφού είναι σε σειρά η R1 και η R2 διαρρέονται από το ίδιο ρεύμα και Ι1 είναι ίσο με Ι2 είναι ίσο με 20 αμπέρ. Έτσι έχουμε υπολογίσει όλες τις εντάσεις όλων των ρευμάτων που περνάνε από τις αντιστάσεις. Η διαδικασία, αν την επαναλάβουμε, είναι η εξής. Πρώτα υπολογίζουμε την ισοδύναμη αντίσταση, ξεκινώντας από το πιο σύνθετο κύκλωμα και πηγαίνοντας μέχρι την πιο απλή αντίσταση, την αρολική. Στη συνέχεια, από το απλούστερο σχήμα που είναι το τελευταίο, το δ, βρίσκουμε το ρεύμα και μετά ανεβαίνουμε σταδιακά στα πιο σύνθετα κυκλώματα, ώστε να βρούμε ποια ένταση ρεύματος διαρρέει κάθε μία αντίσταση χωριστά, εκμεταλλευόμενοι τον πρώτο και το δεύτερο κανόνα του Κίρκοφ.